κάτω. Πάμε, λοιπόν, Βαλεντίνο. Πάμε. Ξέρεις τι γίνεται εκεί που εμφανίζεται με την καρμπή? Όχι. Ξέρεις τι χορεύουν στην πίστα? Όχι. Ξέρεις τι δώρα πήρε? Όχι. Όχι. Ξέρεις αν έχει το άγχος το ίδιο με του γάμου, όχι, περίμενε τη δώρα? Όχι. Ξέρεις. Τι φοράει? Τι φοράει? Όχι. Ξέρεις πώς είναι γενικά τα καμαρίνια, το ένα το άλλο? Όχι, κύριε παιδάκι μου, δεν ξέρω τίποτα. Τι είναι, ξέρεις εσύ? Ξέρετε εσείς πώς είναι ο Τσαλίκας? Δεν ξέρετε. Πώς παντρεύτηκε, αν έκλεινε. Τίποτα. Τι δώρα πήρε, ποιος τα έκανε, πολλά ξέρω. Εγώ θα στα πω. Πάμε να τα πει ο ίδιος. Γιώργο! Γιώργο! Έλα! Σε! Πάμε! Κανένας δεν σε μπορεί να σ' αγαπήσει όπως εγώ. Να μου ζητήσεις να πεθάνω, θα το κάνω στο λεπτό. Κανένας άλλος δεν μπορεί να σ' αγαπήσει πιο πολύ. Εσύ για μένα είσαι όλη μου η ζωή. Κανένας άλλος δεν μπορεί να σ' αγαπήσει όπως εγώ. Να μου ζητήσεις να πεθάνω, θα το κάνω στο λεπτό. Κανένας άλλος δεν μπορεί να σ' αγαπήσει πιο πολύ. Εσύ για μένα είσαι όλη μου η ζωή. Φέρες πρωταγωνιστή για πρώτη φορά σε μια μεγάλη πίστα, έτσι? Ναι. Ναι, η πρώτη φορά σε μεγάλη πίστα. Καλή. Ωραία. Πώς ήταν, ποια είναι η διαφορά, ποιο ήταν το άγχος σου, αυτά? Το άγχος στην πρεμιέρα πάντα είναι πάρα πολύ μεγάλο. Δηλαδή, εντάξει, βέβαια ήταν λίγο λιγότερο από το άγχος του όταν με περίμενα τη δώρα στην εκκλησία. Ναι. Ήταν λιγότερο. Δηλαδή, όποιος μου πει έχω άγχος στην πρεμιέρα, θα του πω αγοράκι μου, δεν παντρεύτηκες. Τόσο δεν, πολύ. Δεν έχεις παντρευτεί, ναι. Πολύ άγχος, πάρα πολύ. Η διαφορά με τη μικρή πίστα είναι ότι η μεγάλη πίστα έχει άπλα. Ναι. Αυτό είναι καλό ή κακό? Καλό. Πολύ καλό. Έχει άπλα. Έχει, εγώ υπερκινητικός τρέχω, μπορώ να είμαι ελεύθερος, να πηγαίνω δεξιά, αριστερά, πάνω, κάτω. Έπειτα η μεγάλη πίστα έχει και επίπεδα. Σηκώνεται ξαφνικά η πίστα. Βαριέσαι, καταλαβαίνεις. Εδώ είμαι πιο τρελός. Μου βγαίνει μια... Γιατί σου λέω ότι ο τρελός θέλει άπλα. Η τρέλα θέλει άπλα. Και εδώ έχει άπλα. Βλέπω το επόμενο χειμώνα στο Ολυμπιακό Στάδιο. Το φαντάζεσαι? Πολύ ωραία, εγώ και άλλοι πέντε. Με γιαούρτια, το πεταχτώ. Για σένα τα σπάω. Τι έγινε, παιδιά? Μα στην καρδιά σου είμαι ευαίσθητος αλήτης. Εσύ μου λείπεις και τον κόσμο όλο χάνω. Και τους δρόμους φέρνω πάλι να τι κάνω. Για σένα τα σπάω, βαθιά μου πονάω. Για σένα τις νύχτες στη ζωή μου πηγαλάω. Για σένα τα σπάω, σε μένα ξεσπάω. Γιατί χωρίς εσένα που να πάω. Έλα! Έχεις ακόμα άγχος όταν βγαίνεις στην πίστα, έτσι? Πάντα. Στην αρχή? Πάντα. Ναι, αλλά πώς μπορεί ένας άνθρωπος που είναι φίλος, γιατί ουσιαστικά είσαι ο φίλος των ανθρώπων που έρχονται εδώ πέρα. Έτσι ξέρω εγώ. Είσαι το φιλαράκι τους. Πώς μπορεί. Να έχεις, ναι. Το άγχος έρχεται από το σεβασμό που έχεις απέναντι στον κόσμο. Όταν βγαίνεις, δηλαδή όταν είσαι μέσα στην άνεση και μέσα στη. Νομίζω ότι χάνεις και οποιαδήποτε ευαισθησία. Από το σεβασμό απέναντι στον κόσμο νιώθεις ένα άγχος που νομίζω ότι όλοι οι άνθρωποι οι οποίοι εκτίθενται στο κοινό τους έχουν άγχος. Και εσύ πριν ξεκινήσει την εκπομπή, κυρίουλα Οικονομιλά, άμα τη ρωτήσεις μετά το βίντεο και τη πει. Ρούλα, έχεις άγχος στην αρχή της εκπομπής? Θα σου πει σίγουρα, είμαι σίγουρος ότι το πρώτο πεντάλεπτο πάντοτε έχει ένα τρακ και ένα άγχος. Μετά πάνω στην πίστα το ξεχνάω όμως. Την πρώτη μέρα της πρεμιέρας, ποια ήταν τα πράγματα που πήρες και ήταν πολύ σημαντικά για σένα, ξέρω από τα πολλά μηνύματα από τους φίλους σου κτλ? Πήρα δύο πολύ ωραίες συνθέσεις από τους ιδιοκτήτες του Ρωμαίο, τον κύριο Γιγουρτάκη και τον κύριο Βασιλιάδη. Είναι το πιο ωραίο πράγμα να φεύγεις από ένα μέρος όπου δουλεύεις, είτε είναι μαγαζί, είτε είναι κανάλι, είτε είναι οτιδήποτε, και οι συνεργάτες σου να νιώθεις ότι υπάρχει αγάπη και έχετε γίνει μια οικογένεια και σε συνοδεύουν οι ευχές τους. Το δεύτερο ωραίο ήταν λουλούδια που πήρα από πολλούς συναδέλφους
Και το τρίτο ήταν ένα τηλεφώνημα από ένα πολύ μεγάλο τραγουδιστή, ο οποίος μου ευχήθηκε καλή σεζόν και ήταν πολύ σημαντικό για μένα. Έλα μαζί μου σε νυχτάω, γιατί στον εαυτό μου και στο σπίτι δεν χωράω. Σε νυχτάω, για σένα υποφέρω και πονάω. Σε νυχτάω, με τόσους φίλους βγαίνω και νομίζω σε ξεχνάω. Θέλω να πεις κάτι απρόπτο, ευχάριστο, κάτι που έγινε στις πρόβες. Δηλαδή, εγώ ξέρω ένα από αυτά. Για πες. Ποιο? Την ημέρα των γενέθλιών σου. Α, ναι. Καταπληκτικά. Μου κάνανε έκπληξη στα γενέθλιά μου. Δεν το ήξερα, έκανα πρόβα και ξαφνικά άρχισε η ορχήστρα να παίζει το Happy Birthday. Και μπουκάρουν όλοι μου φίλοι, οι γονείς μου είχαν έρθει από στη Λίδα με δώρα κτλ. Και μπορεί να σας πει με πόση ώρα ήμουν κόκκινος μετά. Πήγαμε να φάμε μετά, τι φάγαμε, κρέπες, κάτι φάγαμε στη Γλυφάδα και μου λέγανε τι έχεις, πού σε, τι σε, ήμουν κατακόκκινος. Ήταν έκπληξη και είχα μείνει και μου έμεινε η κοκκινίλα. Μάλιστα. Κάτι απρόπτο μου είπες να σου πω. Αυτό ήταν το απρόπτο. Για να πω, ναι, το άλλο απρόπτο ήταν ότι έκανε η Getty Generale και κάποια στιγμή έκανε λαϊκό πρόγραμμα. Ενώ είχα τελειώσει την πρόβα μου, έμεινα, μερακλώσαμε και οι δύο και ξαφνικά αρχίσαμε και τραγουδάμε και χορεύαμε. Κάναμε λαϊκό πρόγραμμα και οι δύο πάνω στην πίστα μία ώρα. Όπου όλοι οι σερβιτόροι εκεί που εκείνη την ώρα κάνανε διάφορες αγκαρίες, δουλειές και τα λοιπά μες στο μαγαζί, τα παρατήσαν όλα και άρχισαν και χορεύανε. Θα μείνει μεταξύ μας αυτός ο έρωτας που καίει το κορμί μας. Με κάθε νύχτα στην παράνομη ζωή μας. Θα μείνει μεταξύ μας αυτό το πάθος που αρρωσταίνει την ψυχή μας. Είναι λύτρος η κρυφή μα και καταστροφή μας. Θα μείνει μεταξύ μας. Θέλω να μου μιλήσεις τώρα για την Κέτη, πώς είσαι φέτος μαζί. Να μου πεις, θέλω να μου πεις δηλαδή, τα πράγματα που δεν ξέρει ο κόσμος. Δηλαδή, πώς είναι στην πίστα που κάνετε πλάκα ορισμένες φορές, πώς είναι στα καμαρίνια, όλη αυτή η σχέση. Η Κέτη είναι μια καλλιτέχνη, η οποία αν ξεκινήσει να τραγουδάς τα σουξέ της ξεκινώντας έξω από τον Απόλλωνα, φτάνει στη Στυλίδα και λες ακόμη τραγούδια της Γαρμπή. Έχει πολύ μεγάλη, πάρα πολύ μεγάλη πορεία δισκογραφική, αλλά είναι τόσο γλυκός άνθρωπος και τόσο ανοιχτός στο να αγαπήσει τους συνεργάτες της, να δεχτεί, να καλοδεχτεί τους συναδέλφους της με τρόπο ουσιαστικό, δηλαδή να προσαρμόσει τα θέλω της στα θέλω του άλλου και να γίνει ένα πράγμα που να είναι κοντά και στους δύο. Αυτό που έχει γίνει λοιπόν είναι κοντά και στον Τζαλίκη και στη Γαρμπή και το ντουέτο είναι πολύ διασκεδαστικό, πολύ up και πολύ, θα έλεγα, ίσως έχει και λίγα θεατρικά στοιχεία, σκέτς και τα λοιπά. Κάνουμε ένα σκέτς πάνω στην πίστα που βγάζει γέλιο, βγάζει πολύ γέλιο. Κρατάω εδώ, κρατάω. Ρίξτο. Και ήταν ευχάριστη έκπληξη για μένα και την Γαρμπή, γιατί την είχα για πιο σοβαρή στην έννοια της πλάκας και τα λοιπά. Νόμιζα ότι δεν θα το έκανε. Ενώ είναι πάρα πολύ ευχάριστη και της αρέσει πάρα πολύ ο Χαβαλές. Άντε για μωρό μου, άντε για, και για το καλό μου φεύγω μακριά. Άντε για μωρό μου, άντε για, δεν σε θέλω. Επειδή
ξέρω ότι είσαι ο μοναδικός που εδώ και χρόνια και ακόμα και φέτος έρχονται σχεδόν όλοι οι συναδελφοί να σε δούνε. Θέλω να μου πεις τι έγινε χθες το βράδυ, γιατί δεν έχουμε ιδέα τι έγινε. Άκουσα. Καταρχάς να σου πω ότι στις πρόβες ερχόταν συνέχεια ο Αντώνης ο Ρέμος, ο οποίος ήρθε και στην πρεμιέρα. Και χθες το βράδυ ήρθε η Άννα Ευήση με τον Νίκο τον Καραφέλα. Στο πρώτο πρόγραμμα. Που, γιατί βγαίνω νωρίς σχετικά με το Ρωμαίο, αν και κλείνω πολύ αργά, μένω με ώρες ωράριο Ρωμαίο. Στο πρώτο πρόγραμμα τραγουδήσαμε, τις τραγούδισα το Συγχαρητήρια. Στο ντουέτο με την Κέτη τραγουδήσαμε το Καλύτερα οι δυο μας με την Κέτη, όπου ανέβηκε στην πίστη και τραγουδήσαμε με την Κέτη το Καλύτερα οι δυο μας. Και μετά στο λαϊκό μου πρόγραμμα τραγουδήσαμε με την Άννα Βύση περίπου 20 λεπτά μαζί. Ναι. Αφιέρωνα τραγούδια στον Νίκο τον Καρβέλα και στην ίδια. Εκείνη τραγούδισε πολλά τραγούδια, τραγούδισε το 12. Εκπληκτική ερμηνεία που σηκώθηκε όλος ο Απόλλωνας όρθιος και την αποθέωσε. Και είπα καλησπέρα σας. Απόψε στην πρώτη πίστα, στο πρώτο τραπέζι του Απόλλωνα προσγειώθηκε ένας άγγελος. Η χθεσινή βραδιά ήταν αγγελική. Με ένα διάολο πάνω στην πίστα. Ετοιμάζεις τίποτα άλλο, τώρα κοντά. Ετοιμάζω κάτι, αλλά δεν θα σου το πω ακόμα. Να κάνουμε άλλο βίντεο. Γεια σου Ρουλά, σ' αγαπώ πολύ. Γεια. Θεός ο Γιώργος, σε αγαπώ. Και του λέω φιλάκια. Λοιπόν, θα φύγεις από πάνω μου, σαν το χάρο είσαι από πάνω μου. Άντε πάλι. Άντε σε παρακαλώ.